Σήμερα το πρωί, στο Κέντρο Ανοιχτής Προστασίας Ηλικιωμένων του Πικερμείου, ο σωροπτιμιστικός όμιλος Δριάδες Δραφείου οργάνωσε αιμοδοσία. Κοντά μας είναι η πρόεδρος του ομίλου, κυρία Πουλή Κωνσταντίνα, με τη γραμματέα Μπλέι Θεανό, προκειμένου να μας ενημερώσει όχι μόνο για την αιμοδοσία, αλλά και τη γενικότερη κοινωνική προσφορά του ομίλου. Ο λόγος στην κυρία Πρόεδρο. Ο σωροπτιμισμός είναι διεθνής οργάνωση που ενδιαφέρεται για τη τήρηση υψηλών προτύπων, τα ανθρώπινα δικαιώματα για όλους, ενδιαφέρεται για την ισότητα, την ανάπτυξη και την ειρήνη μέσω της διεθνούς καλής θέλησης, φιλίας και κατανόησης. Καθιερώσαμε την αιμοδοσία κάθε χρόνο το Γενάρη, εδώ στο ΚΑΠ Πικερμείου, σε συνεργασία με το νοσοκομείο Παίδων Αγλαία Κυριακού, γιατί πιστεύουμε ότι η αιμοδοσία είναι κορυφαία πράξη ζωής και είναι το πρώτο και καλύτερο που μπορούσαμε να προσφέρουμε στον τόπο μας, επειδή είμαστε καινούριος όμιλος. Αυτά έχω να σας πω. Η κυρία Μπλέικ, η γραμματεύς, θα σας πει περισσότερα για τον σωροπτιμισμό. Γεια σας και από μένα. Θέλω να σας πω ότι ο σωροπτιμισμός είναι διεθνής ομοσπονδία και ο σκοπός του όταν ιδρύθηκε ήταν για να προστατεύει τα δικαιώματα των γυναικών και των κοριτσιών σε ανάγκη. Σήμερα στις ημέρες μας οι γυναίκες δεν έχουν πια τόση ανάγκη όσο είχαν στο παρελθόν, κάνει κοινωνικό έργο και μία από τις εκδηλώσεις είναι η σημερινή, η προσφορά αίματος για τα παιδιά του Αγλαία Κυριακού που το έχουν ανάγκη, αλλά και είναι για να δημιουργηθεί τράπεζα αίματος για την περιοχή του Πικερμείου και του Δραφείου, όποτε και αν χρειαστεί. Πρέπει να ευχαριστήσουμε εδώ όλους τους φορείς που μας συνδράμουν, την τοπική αυτοδιοίκηση, τους τοπικούς συλλόγους και όλους τους αιμοδότες που ήρθαν με την καρδιά τους να προσφέρουν αίμα για τα παιδάκια. Ευχαριστούμε πολύ. Συγκεκριμένα θέλω να πω ότι μας βοηθάνε πάρα πολύ οι δημοτικοί σύμβουλοι. Και πρέπει να αναφέρω και ονόματα, οι οποίοι από το πρωί είναι εδώ, ο κύριος Πέτρος Τσιριγώτης, ο κύριος Σπύρος Κάρλος, ο κύριος Μαγκαφώσης. Επίσης θέλω να πω ότι και ο τοπικός σύλλογος Δραφείου Ερίκια βοηθάει πάρα πολύ το σωροπτιμισμό και ελπίζω να συνεχιστεί για τα επόμενα χρόνια αυτή η συνεργασία. Σας ευχαριστώ πολύ.